Στον απόϊχο του ευνίδιου θανάτου της Φόφης Γεννήματα, συνεδριάζει αύριο για πρώτη φορά η κοινοβουλευτική ομάδα του Κινάλ για να αποφασίσει ποιος θα εκπροσωπεί το κόμμα μέχρι την εκλογή νέας ηγεσίας στις 12 Δεκεμβρίου. Όσα ακούστηκαν για τη λύση μεταβατικού προέδρου, φαίνεται ότι όχι μόνο δεν βρίσκουν ευήκο ΑΟΤΑ, αλλά επιπλέον ενοχλούν. Η συζήτηση περί ρόλων στην κοινοβουλευτική ομάδα του Κινήματος Αλλαγής για 35 μέρες γίνεται περί όνου σκιάς. Τώρα που έφυγε η μαμά από το σπίτι, να αποδείξουμε όλοι ότι έχουμε ενηλικιωθεί. Ο Ανδρέας Λοβέρδος υποστήριξε στην πρωινή εκπομπή του Open ότι ο κανονισμός της Βουλής είναι σαφής. Αυτή είναι και η γνώμη του Προέδρου της Βουλής, γιατί μίλησα μαζί του. Ναι. Ότι αν δεν υπάρξει κάποια άλλη απόφαση από μια κοινοβουλευτική ομάδα, ισχύει ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος. Ο υποψήφιος για την Προεδρία του Κινάλ λέει όχι στη συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ, χρεώνοντας μάλιστα όχι μόνο στην Κουμουνδούρου, αλλά και εντός του Κινάλ τη διακίνηση τέτοιων σεναρίων, τα οποία μάλιστα χαρακτηρίζει ύποπτα. Τίθεται και από πολλές πλευρές και από κάποιους από εμάς ένα ζήτημα συνεργασίας από τα λεγόμενα αριστερά κόμματα, χωρίς να έχει ρωτηθεί ο Κουτσούμπας. Ο οποίος το αρνείται αυτό. Και ο Βαρουφάκης το αρνείται αυτό. Άρα το σενάριο, το ύποπτο σενάριο, αφορά μια εκδοχή του Κινάλ με το ΣΥΡΙΖΑ. Ξεκάθαρος ότι δεν θα κάνει πίσω υπεράλλους στις εσωκομματικές εκλογές είναι ο Χάρης Καστανίδης. Εγώ δεν αποφάσισα τώρα. Έχω αποφασίσει πολύ καιρό πριν. Έθεσα τον εαυτό μου ενώπιον διλημάτων προσωπικών, πολιτικών, ιδεολογικών. Πήρα μια καθαρή απόφαση εδώ και καιρό. Το τελευταίο καιρό θυμήθηκαν και κάποιοι άλλοι να είναι υποψήφοι, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό. Εγώ λοιπόν θα παραμείνω μέχρι το τέλος. Ο πρώτος γύρος των εκλογών στο Κινάλ θα γίνει στις 5 Δεκεμβρίου και ο δεύτερος στις 12, με ελεύθερη συμμετοχή, χωρίς δηλαδή να χρειάζεται οι ψηφοφόροι να είναι και μέλη του κόμματος.